αρνηθήκατε, γιατί δεν είχατε το κουράγιο να περιμένετε ένα-δύο μήνες να διοριστεί η νέα διοίκηση και να την ενημερώσετε για την κατάσταση στην οποία θα παραδίδατε την επιχείρηση. Τόσο καλή ήταν η κατάσταση. Ξέρατε βεβαίως ότι αυτή η εξοραϊσμένη εικόνα την οποία δώσατε δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα. Καμία σχέση με την πραγματικότητα. Είναι λόγια, λόγια, λόγια. Τα περισσότερα από αυτά είναι λόγια. Δηλαδή το ηλεκτρονικό σύστημα που επικαλεστήκατε για την παρακολούθηση του δικτύου, πού υπάρχει, να μου το δείξετε παρακαλώ. Πού υπάρχει που το αναζητήσαμε να ξέρουμε πού έχουμε διαρροές τώρα που είχαμε το πρόβλημα πριν από ένα μήνα που είχαμε την κρίση και ψάχναμε να δούμε τα σημεία μέτρησης για να δούμε πού είναι οι διαρροές, πού υπάρχει αυτό, πού το εγκαταστήσατε, πού το αναφέρετε ως έργο, πού το εγκαταστήσατε. Τα καινούργια λέω, πού τα εγκαταστήσατε, πού τα εγκαταστήσατε, τα καινούργια πού τα εγκαταστήσατε, στα δαμένα από την άσφαλτο πρεάτια, τα οποία αναζητούμε και δεν βρίσκαμε, στις εγκαταστάσεις των αντιοστασίων που είναι σε δραματική κατάσταση, τα αντιοστάσια, που δεν υπήρχε καμία εφεδρεία, που δεν υπάρχει κανένα υδρότοπο να ξέρουμε τι αντλούνται στα αντιοστάσια και τι στέλνουμε στην εξαμενή, που δεν έχουμε κανένα σημείο στο δίκτυο για να καταγράψουμε τη ροή των υδάτων και να ξέρουμε πού έχουμε τις απώλειες και πού πρέπει να εστιάσουμε την προσοχή μας. Να τα βρούμε αυτά. Πού να βρούμε τις εφεδρείες που δεν υπάρχουν στα αντιοστάσια, που είναι όλες εγκαθιδρυμένες, κατεσταμένες οι γεωτήσεις και οι αγγλίες. Πού να πάμε λοιπόν για να αντιμετωπίσουμε αυτή την κατάσταση, την εκρηκτική την οποία μας παραδώσατε και για την οποία δεν είχατε το κουράγιο να περιμένετε τη διοίκηση, τη νέα διοίκηση που θα όρισε το Εθνικό Συμβούλιο, για να τους πείτε αυτή είναι η ιδέα που σας παραδίδουμε. Υγιής, δραστήρια, με τόσα έργα που επιτύχαμε χρηματοδότηση και μπορείτε να προχωρήσετε στο μέλλον με αισιοδοξία. Με τη ΔΕΗ από το Μάρτιο του 23 να λέει δεν σας δίνω ρεύμα πουθενά σε κανένα αντιοστάσιο, με τα λύματα στον Άι Γιάννη να μην μπορούν να μεταφερθούν στο σκάφωνα διότι δεν μπορεί να συνδεθεί το αντιοστάσιο εκεί, με τις γεωτρήσεις στο κτήμα Μέρλινγκ που δεν μπορούν να πάρουν ρεύμα για να ενισχύσουν το υδραυλικό της πόλης και με άλλα 17 σημεία τα οποία απαιτούν επαρκή ρεύματος και δεν μπορούμε να έχουμε. Αυτή είναι η κατάσταση. Την οποία αποκρύπτεται, που κουλώνεται. Δεν είχατε το κουράγιο να περιγράψετε στους νέους που παραλάβανε. Παραλάβανε από ποιον, από ποιον παραλάβατε κύριε Μάτια, από ποιον παραλάβατε τη διοίκηση. Από την εξαφανισμένη προκάτοχό σας, η οποία φρόντισε πριν τελειώσει η θητεία της δημοτικής αρχής να υποβάλει την παρέτησή της. Γιατί δεν είχε το κουράγιο να παραδώσει αυτό το χάλι, σε αυτή την απελπιστική κατάσταση, την επιμήνυση. Από ποιον παραλάβατε. Και έχουμε εμεί την ευθύνη που δεν καλέσαμε, τη δήμαρχο η οποία παράτησε το ναυάγιο αυτό, το ναυάγιο πριν τη λύση της θητείας της, δεν καλέσαμε να μας πει πώς έχει το ναυάγιο, πώς θα διαχειριστούμε το πλοίο το οποίο ταξιδεύει σε τόσο ήρεμα νερά όσο μας περιγράψετε για να έχουμε τα αποτελέσματα τα οποία προσδοκούσατε εσείς και τα οποία εμείς δεν μπορούσαμε να επιτύχουμε. Λοιπόν, δυστυχώς για τον τόπο, ο όποιος εξοραϊσμός επιχειρηθεί από εσάς, διαψεύδεται από την ίδια την πραγματικότητα που ζούμε όλοι. Η ίδια η πραγματικότητα σας διαψεύδει. Παραδώσατε ένα ναυάγιο την επιχείρηση. Στη χειρότερη φάση της ιστορίας της. Από τότε που ιδρύθηκε η επιχείρηση, το 1982 μέχρι σήμερα είναι στη χειρότερη περίοδο της ιστορίας της. Δεν λέω ότι όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν σήμερα είναι ευθύνη προσωπική διοίκησης, ούτε της τελευταίας διοίκησης. Λέω όμως ότι έχει ένα μεγάλο μερίδιο ευθύνης. Και το γεγονός ότι είσαστε πρόεδρος στην επιχείρηση, είσαστε πρόεδρος ως πρόεδρος. Είσαστε ακούσα από τη διοίκηση. Είσαστε ακούσα από τη διοίκηση και αν είσαστε παρούσα τότε αντιστοιχεί το σύνολο της ευθύνης σε εσάς. Αν είσαστε παρούσα στη διοίκηση τότε αυτή... Παρακαλώ.